Γεια σας. Ο διαγωνισμός του Ιωάννα Festivals μόλις έχει φτάσει στο τέλος του. Η ώρα είναι, όπως βλέπετε, κάτω δεξιά, 12 η ώρα και πάμε να βγάλουμε μαζί τον νικητή του διαγωνισμού. Ο νικητής θα ανακοινωθεί αύριο από τη σελίδα μας στο Facebook, εφόσον εξακριβωθεί ότι έχει γίνει η κοινοποίηση του διαγωνισμού, το like στην σελίδα του Ιωάννα Festivals και το like στο post. Σε ευχαριστώ πολύ. Πάμε να κάνουμε μαζί τις διαδικασίες. Πάμε στη σελίδα που θα μας βγάλει τον νικητή του διαγωνισμού. Παίρνουμε το URL του διαγωνισμού, του post δηλαδή, και το βάζουμε να μας βγάλει τον νικητή. Καλή επιτυχία σε όλους. Λοιπόν, ο νικητής μετά από 559 like, δηλαδή 559 συμμετοχές, εφόσον έχει γίνει και η κοινοποίηση του post και like στη σελίδα μας, είναι η Χριστίνα Τριαρίδου. Σας ευχαριστώ πολύ. Αναμένετε επικοινωνία μαζί σας.